Vasilis Kekelias, Mr. Kostas Karagoudis, and Mr. Christos Dimas, all here. And I think their presence here represents the desire of the Greek Parliament to show solidarity with Israel and the Jewish people. And these three members are well known to be fighters against racism, anti-Semitism, and for friendship between Greece and Israel. Και θέλω να πω ότι με τιμάει ιδιαίτερα η παρουσία του κ. Κώστα Καραγκούνη και του κ. Χρήστου Δήμα και νομίζω ότι η παρουσία σας εδώ δείχνει ότι το Ελληνικό Κοινοβούλιο στέκεται σε αλληλεγγύη με το Ισραήλ και οι τρεις βουλευτές είναι γνωστοί για τον αγώνα που έχουν κάνει όχι μόνο για την ανάπτυξη των ελληνο-ισραηλινών σχέσεων, αλλά για την καταπολέμηση αντισημιτικών φαινομένων στην Ελλάδα. And I would just like to call on Mr. Kostas Karagoudis, who is the chairman of the friendship group in the Greek Parliament, the friendship group with Israel, and in fact, with Mr. Kekelias just returned from a visit to the Knesset. Kostas, please. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Κώστα Καραγκούνη, ο οποίος είναι πρόεδρος της Επιτροπής Συμβουλίας Ελλάδος-Ισραήλ στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, το 2010, μόλις επέστρεψε από το Ισραήλ τον κύριο Καραγκούνη. Σεβαστή πατέρα, σωτηριότατο, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, συνάδελφοι βουλευτές, θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τον πρέσβη του Ισραήλ, τον κύριο Άρη Μέκελ, για τη σημερινή πρόσκληση εδώ και βεβαίως το Γιάτ Βασέμ για την ιστορική αυτή ημέρα, όπως πολύ σωστά χαρακτήρισε ο πρέσβης. Father, Rabbi, fellow MPs, distinguished guests, I want to thank the Ambassador of Israel, Mr. Ari Mekin, for the ceremony today, and also reiterate that, yes, this is a historic ceremony we are organizing today by the Russia. Έχω πει πολλές φορές ότι κάθε πολίτης αυτού του κόσμου, ιδιαίτερα κάθε πολίτης της Ευρώπης, ιδιαίτερα τα νέα τα παιδιά, πρέπει να επισκεφθούν το Γιάτ Βασέμ. I have said that every citizen of the world and Europe, especially young people, should visit the Yad Vashem. Εκεί που μπορείς να δεις μπροστά στα μάτια σου τη θηριωδία του ναζισμού, αλλά βεβαίως την άρνηση της δημοκρατίας και των πανανθρώπινων αξιών. Μόνο εκεί μπορείς να έχεις απόλυτη εμπειρία